Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε άλλη μια εκπομπή από το Ολυμπιακός News. Έχουμε να πούμε πάρα πολλά μεταγραφικά. Ξαφνικά μέσα στο τελευταίο 24ωρο περίπου έγινε χαμός. Πριν ξεκινήσουμε, να μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, ένα subscribe και φυσικά στο τέλος του βίντεο να γράψετε από κάτω τις δικές σας απόψεις. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με τον Ταρέμι. Είχε έρθει Βάσκο Νταγκάμα, είχε κάνει μια καλή πρόταση από ό,τι ακούμε στον Ολυμπιακό, γιατί τελευταία του παίχτη ήταν πολύ δύσκολο να τα καλύψει. Είχε ακουστεί έντονα ότι ο Ταρέμι το σκέφτεται, αλλά τελικά βγαίνει από το μάνατζερ του ότι ο Ταρέμι δεν θέλει να πάει στη Βραζιλία. Αυτό που σας είχα πει και εγώ, ότι μου φαίνεται δύσκολο. Άλλο το αν θέλει να πάει στη Βραζιλία είναι άλλο κομμάτι. Να πάει στη Βραζιλία για τη Βάσκο Νταγκάμα, η οποία παλεύει για τον υποβασμό, μου φαίνεται δύσκολο. Για έναν παίκτη, ο οποίος, ό,τι και να λέμε, 16 γκολ έκανε πέρσι, είναι σε μια πολύ καλή κατάσταση. Πέρα από την Ίντερ, είναι ένας ποδοσφαιριστής που όλα τα χρόνια στην Πόρτο ήταν πάρα πολύ καλός, οπότε πολύ δύσκολο να πήγαινε στη Βάσκο. Και ο ίδιος δηλώνει ότι θέλει να μείνει στον Ολυμπιακό. Αν ο Ταρέμι θέλει όντως να μείνει στον Ολυμπιακό, έχει συμβόλαιο για άλλο ένα χρόνο, τα πράγματα δυσκολεύουν πάρα πολύ για τον Γιάρεμτσουκ, όπου μαθαίνουμε ότι ακόμα ψάχνει να βρει τον επόμενο σταθμό της καριέρας του. Δεν φαίνεται να θέλει να μείνει στον Ολυμπιακό, παρόλο που είναι πάρα πολύ σωστός επαγγελματίας, δεν έχει δημιουργήσει πρόβλημα. Νωρίτερα από ό,τι έπρεπε πήγε στην προετοιμασία, όχι από ό,τι έπρεπε, από ό,τι θα μπορούσε, λόγω μιας άδειας που είχε. Παρ' όλα αυτά, τον βλέπουμε να θέλει να βρει μια άλλη ομάδα ώστε να πάει να παίξει βασικός. Δεν μπορούμε και να τον αδικήσουμε, σεντερφόρ είναι, χρειάζεται παιχνίδια και ξέρει ότι αν υπάρχει και ο Ελκαμπή και ο Ταρέμι, ό,τι και να κάνει τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα. Αν και αυτή τη στιγμή στα μάτια με τη Λίμπαρ φαίνεται πως ο Γιάρεμτσουκ είναι μπροστά από τον Ιρανό στην ιεραρχία των φορ, αλλά αυτό ίσως να μην είναι και αρκετό για τον Ουκρανό. Λοιπόν, μιας που μιλάω για φορ, σε περίπτωση που φύγει ο Ταρέμι, σε περίπτωση που φύγει ο Γιάρεμτσουκ, ακούγεται ένα όνομα το οποίο είχε ακουστεί και στο παρελθόν, ότι να δεις που θα έρθει στον Ολυμπιακό, να δεις που θα έρθει στον Ολυμπιακό. Προσωπικά δεν είναι ένας ποδοσφαιριστής που θέλω, δεν το κρύβω. Ξέρω ότι δεν σας αρέσει, αλλά δεν είναι ένας ποδοσφαιριστής που θέλω για πολλούς λόγους. Του Φώτη Ιωαννίδη. Ο Ιωαννίδης λοιπόν έχει ξεκινήσει από τις Ακαδημίες του Ολυμπιακού. Πήγε στον Παναθηναϊκό. Βέβαια πριν πάει στον Παναθηναϊκό είχε αγωνιστεί και με το Λεβαδιακό 2 σεζόν, πέτυχε μόλις 3 γκολ. Πήγε στον Παναθηναϊκό 2 χρονιές, 3 χρονιές πολύ κακές. Μία χρονιά με 23 γκολ, η επόμενη 11, και μετά πήγε και τυφλώθηκε η Sporting και τον αγόρασε με 20 εκατομμύρια περίπου. Όπως η Sporting έκανε φέτος 22 εμφανίσεις, 6 γκολ, 2 assist και βγήκε και τραυματίας. Προσωπικά δεν είναι ένας ποδοσφαιριστής που θα ήθελα στον Ολυμπιακό. Δεν μ' αρέσει σαν φορ. Ναι, τεχνικά είναι πάρα πολύ καλός. Έχει το γκολ μέχρι ένα σημείο. Το τονίζω το μέχρι ένα σημείο. Είναι 26 ετών και έχει πετύχει στην καριέρα του συνολικά περίπου 70 γκολ, με 51 γκολ σε 190 εμφανίσεις με τον Παναθηναϊκό. Δηλαδή περίπου ένα γκολ σε 4 μάτς. Δεν το λες και δεν το λες φωνιά, ας το πω έτσι. Είναι ένας ποδοσφαιριστής που σίγουρα, επειδή φαίνεται πως η Sporting θέλει να πάει να πάρει τον Νούνιες, θα φύγει από την Sporting, είτε δανεικό είτε κανονική μεταγραφή. Δεν νομίζω πως οι οπαδοί του Ολυμπιακού δεν συμπαθούν πολύ τον Ιωαννίδη. Δεν έχει δείξει και ο Ιωαννίδης να συμπαθεί πολύ τον Ολυμπιακό, κάνοντας αρκετές φορές φασαρία, αν θέλετε να το πούμε έτσι, μέσα στον αγωνιστικό χώρο με αρκετούς ποδοσφαιριστές του Ολυμπιακού. Παρ' όλα αυτά, στο τέλος της ημέρας πάντα από κάτω ήταν. Αλλά τέλος πάντων, να μην το πάμε εκεί πέρα. Δεν είναι μια λύση που προσωπικά θα ήθελα στον Ολυμπιακό, αλλά όπως και να το κάνουμε, είναι και ένας Έλληνας ποδοσφαιριστής, διεθνής, πολύ ακριβώς. Αν δοθεί η ευκαιρία στον Ολυμπιακό να τον αγοράσει και θέλει και ο ίδιος ο Ιωαννίδης, πιστεύω πως η ομάδα θα πάει να κάνει τουλάχιστον μια πρόταση. Φεύγουμε λοιπόν από τον Ιωαννίδη και πάμε σε μια άλλη πάρα πολύ ακριβή μεταγραφή που ακούγεται, άλλη μια πολύ ακριβή περίπτωση, γιατί η μεταγραφή δεν υπάρχει. Μιλάμε για τον Γκουστάβο Σα. Ο Ολυμπιακός αφήνει τον Ζωσέ Σα, παίρνει τον Ορτέγκα, αλλά πάει σε άλλον Σα, επίσης Πορτογάλο, τον Γκουστάβο Σα. 1,88 στο ύψος, 21 ετών, με αξία αυτή τη στιγμή στα 20 εκατομμύρια βάσει Transfermarkt. Είναι οκταροδεκάρι,
Ένας παίκτης ο οποίος είναι από τις ακαδημίες της Φαμιλικάο, αγωνίζεται στη Φαμιλικάο, μέχρι στιγμής έχει γράψει 120 εμφανίσεις, 12 γκολ και 13 assist. Την περσινή χρονιά είχε 4 γκολ, 2 assist με την πορτογαλική ομάδα. Έχει αγωνιστεί στις ελπίδες της Πορτογαλίας, φέτος ας πούμε, στο UEFA Under 21 Championship, σε 4 εμφανίσεις πέτυχε 1 γκολ, 2 assist. Αν ο Ολυμπιακός καταφέρει και πάρει το συγκεκριμένο παίκτη, θα μιλάμε πρώτα απ' όλα για μια πάρα πολύ άκρη μεταγραφή. Θεωρητικά είναι ένα πολύ μεγάλο ταλέντο, αλλά δεν το κρύβω ότι μου φαίνεται πάρα πολύ δύσκολο ο Ολυμπιακός να πάρει εδώ τώρα τόσο πολλά λεφτά. Νομίζω όλοι θετικοί θα ήμασταν με κάτι τέτοιο, αλλά ξαναλέω, μου φαίνεται δύσκολο. Με τη Λιμπαρ δεν είναι και ένας παίκτης ο οποίος παίζει με δεκάρι. Αν έρθει, φαντάζομαι θα σταματήσουν οι συζητήσεις Μπρόζοβιτς, Φαμπίνιο, Μπλάνκο και όλες αυτές, γιατί θα μιλάμε για τον νέο οκτάρι ουσιαστικά του Ολυμπιακού. Δεν ξέρω, αν έφευγε ο Μουζακίτης και ερχόταν ο Σα, θα μου φανεί πιο λογικό. Αλλά να έχει το Μουζακίτη, ο οποίος είναι ήδη ένα ταλέντο το οποίο είναι σε σοβαρή πτώση και χρηματιστηριακή και αγωνιστική. Βέβαια το ένα πάει με το άλλο μαζί συνήθως. Τότε θα μου έβγαζε νόημα αυτή τη στιγμή να πάρει ο Ολυμπιακός να δώσει τόσα λεφτά για ένα παίχτη σε μια θέση που δεν έχει ανάγκη να βρει κι άλλο στοίχημα, γιατί όπως και να το κάνουμε, είναι ένας παίκτης ο οποίος δείχνει πολύ καλά στοιχεία, αλλά δεν πάει να είναι ένα στοίχημα. Σε αντίθεση με τον Φαμπίνιο, με τον Μπρόζοβιτς, με τον Άμραμπατ, παίκτες οι οποίοι έχουν αποδείξει τι κάνουν και είναι μια θέση που έχει στοιχήματα. Έχουν περάσει στοιχήματα, βλέπε Έσε, βλέπε Μουζακίτη, βλέπε Σιπιόνι, βλέπε ένα Σιμέντο, και αυτή τη στιγμή χρειάζεσαι κάτι που θα έρθει και θα παίξει αύριο. Σήμερα υπογράφει, σήμερα το απόγευμα παίζει. Αλλά γενικά δεν είναι μια κακή περίπτωση, καλό είναι να το κοιτάμε. Θετικός, νομίζω και εγώ και οι υπόλοιποι, για μια τέτοια μεταγραφή. Ξαναλέω, άμα δεν γίνει κάποια πώληση μου φαίνεται πολύ δύσκολο. Πιο λογικό, ας πούμε, θα μου φαινόταν με την αποχώρηση του Αντρέ Λουίζ να πάει ο Ολυμπιακός να κάνει μια δυνατή αγορά με τον Νταβιντασβίλη, τουλάχιστον να κάνει μια απόπειρα, γιατί σε τέτοια φαίνεται πως ζητάει 20 εκατομμύρια. Αλλά και για το ΣΑ δεν νομίζω πως θα πας κάτω από τα 13-15 εκατομμύρια. Δηλαδή και η Φαμιλικά δεν είναι χαζή ένα παίκτη που αξίζει 20 εκατομμύρια να το δώσει 10. Ίσα ίσα συνήθως αυτές οι ηλικίες ζητάνε και πολλά περισσότερα χρήματα. Βλέπε Κοστούλα που είχε μια αξία γύρω στα 10 εκατομμύρια να πουλήθηκε και δόθηκε στα 36-4, ας πούμε 40 συνολικά εκατομμύρια στην Brighton. Αυτά και για τον Γκουστάβο Σα. Βλέπω πολλούς από εσάς να είναι αρνητικοί στα σχόλια με την κίνηση, την πώληση του Αντρέ Λουίζ. Θα διαφωνήσω με εσάς. Πιστεύω ότι ο Ολυμπιακός έχει ήδη αργήσει. Προσωπικά θα τον είχα πουλήσει ήδη στην πρώτη πρόταση που είχα ακούσει από την Κάνσας. Ο Ολυμπιακός, όσο περνάει ο καιρός, δείχνει ότι είναι μανούλα στα μεταγραφικά και ότι καταφέρει να πουλήσει πάγο σε Εσκιμώους. Οπότε τώρα ξεζουμίζει την αμερικανική ουραγό ουσιαστικά στο MLS για τον Βραζιλιάνο ποδοσφαιριστή, ο οποίος ο ίδιος φαίνεται να είναι αρκετά πρόθυμος τελικά να πάει και να αγωνιστεί στο MLS. Μια μικρή πορεία στην Ευρώπη. Φαντάζομαι ότι και ο ίδιος θα θέλει να επιστρέψει μετά από λίγα χρόνια, περισσότερα λεφτά στην τσέπη του, οπότε και με λιγότερες έγνοιες και πιο χαλαρός. Πολλές φορές έχουμε δει ότι αυτό βοηθάει τους ποδοσφαιριστές, γιατί δεν παίζει ουσιαστικά τόσο πολύ για το ψωμί του, αν θέλετε. Άμα έχεις εξασφαλίσει τα οικονομικά σου, μετά σίγουρα είσαι πολύ πιο άνετος. Και στο Γκάνσας μιλάμε για ένα συμβόλαιο πάνω από το 1,5 εκατομμύριο. Οπότε, όπως και να το κάνουμε, δεν θα πεινάσει ο Ντρε Λουίζ από εδώ και πέρα. Αυτά λοιπόν για τώρα. Μην ξεχάσετε να κάνετε από κάτω ένα like, ένα σχόλιο. Σε αυτή την εκπομπή δεν θα διαβάσω τα σχόλιά σας, θα διαβάσω στην επόμενη. Έχουν μαζευτεί αρκετά και μου αρέσει πάρα πολύ. Βλέπω διαφορετικές απόψεις. Βλέπετε, ας πούμε, εγώ ήμουν σίγουρος ότι όλοι θα συμφωνούν με την πώληση του Ντρε Λουίζ. Τελικά πάρα πολλοί κόσμος διαφωνεί. Όπως το έχω ξαναπεί, ο Ντρε Λουίζ δεν θα μπορούσε να τα πάει καλά στην Ελλάδα, γιατί δεν θα έχει τους χώρους που χρειάζεται για να δείξει τις αρετές του.
Αυτά λοιπόν για τώρα. Μην ξεχάσετε like, subscribe και από κάτω τις δικές σας απόψεις. Καλή συνέχεια.